Αισθάνθηκα ότι υπήρχε, από τις πάρες φορές που αισθάνθηκα ότι υπήρχε λόγος που τραγουδούσα, υπήρχε λόγος. Γνώρισα πολύ κόσμο στο δρόμο ή και μουσικούς και άλλους Γεωργιανούς που ήταν στην Αποστολή. Βρίσκαμε σε διάφορα τραπέζια μαζί, είστε στην συναυλία. Σαν να τους γνώριζα, είχα την αίσθηση ότι ήταν γνωστοί οι γείτονες μου, ήταν συγγενείς, όντως είχα ξαναδεί, ήταν παράξενο αυτό το, αυτή η αίσθηση που είχα τέλος πάντων. Να μας ενώνουν αιώνες με το λαό αυτό. Αυτό μάθαμε, αυτό, ναι, δεν ήξερα πολλά. Εμείς μας δεν ήξερα όλα αυτά τα στοιχεία που ήσουν. Όχι, δεν ήξερα πάρα πολλά. Και πραγματικά, και ειδικά με τους Έλληνες, δηλαδή αισθάνομαι ότι είναι αδέλφια μας. Mm-hmm. Όχι με άλλους λαούς, μόνο με τους Έλληνες, από ό,τι μας είπαν και άλλοι Γεωργιανοί. Πώς αισθανθήκατε γενικώς όλοι εσείς οι καλλιτέχνες εδώ, όταν σας αποθέωναν άνθρωποι που είχαν έρθει από απομακρυσμένα χωριά και που ζούσαν δεκάδες χρόνια μόνοι τους, χωρίς να έχουν έρθει σε επαφή με Έλληνα? Δεν εισπράξαμε προσωπικά την αποθέωση αυτή, την επιτυχία, mm-hmm. την αποθέωση αυτή. Σταθήκαμε ότι η Ελλάδα το είσαι αυτό, και πιο σημαντικά ακόμα η μουσική του Μίκη. Mm-hmm. Θεωρώ πάρα πολύ σημαντικές προσπάθειες για ιατρική περίθαλψη, για βιβλιοθήκες, και όχι μόνο για ψυχαγωγία του κόσμου, γιατί υπάρχουν ανάγκες οδικής σημασίας.